Έπια το ούλο! Σήμερα δοκιμάζω Stavris Kitchen στη Λάρνακ. Πάμε να δούμε πόσο Master of a Chef είναι. Μπριζόλα από το Our Taste Menu που μπορείς να το κάνεις customize παρά να βάλεις μπρόκολο, να βάλεις ξέρω εγώ μανιτάρια, πατάτα κανονική ή whatever. Λεμονούι. Μπριζολέρο. Έχει κρούστα και η κρούστα της είναι ούλο γεύση. Τι είναι το σως, πρέπει να τσιμιτσούρι. Πάει πολλά με μπριζόλα. Θα δοκιμάσω και sweet potato. Εσπούρδι μες στο στόμα μου. Προκολώ να φάω ή να είμαι πολλά υγιεινός, υγιής. Μισό το προκολώ. Chicken tenders. Μαλάκα δε κρούστα. Κρούστα ούλα. Δε. Με spicy mayo. Γίνεται να φάω μόνο τούτα και κάνει. Κλείω το βίντεο και κάθομαι και τρώω και με κόφτει. Δε. Και μαλακόν το κρέας. Μαλάκα. Πατάτες με pulled pork. Πώς θέλει να πιάω. Έπια το ούλο! Δεν παίζεται το κρέας. Τι έχει τα μέσα. Πίκλες, κρεμμύθια, πράγματα και το χοιρινό είναι καραμελωμένο. Classic cheeseburger. Ενδιαφέρον το ότι είναι smash. Πεθύμισα να φάω ένα classic έτσι. Ωραία ψημένο, πολλά ωραίο το ψωμί, είναι μαλακόν. Γευστικά είναι πάρα πολλά ωραίο. Πέφτει το ψωμί μόνον του ας πούμε, γιώνει. Πώς καταλάβα, άμα είναι ένα μπέρκερ είναι καλό, τσιλά μόνον του. Τρώω και ούτε καταλάβω τι τρώω. Πάει έτσι όπως το νερό κάτω. Πάει έτσι. Mac and cheese. Cheese πουλάξ. Δεν είμαι πολλά φαν του mac and cheese, αλλά είναι ωραίο τούτο. Να μ' αρέσει και να έχει παραπάνω μπεσαμέλ. Θα με χαλάνε να τα μπεσαμέλ με mac and cheese. Αλλά το balance είναι τα πάντα. Έχουμε γλυκό τυραμισού. Δεν τα κομμάτα. Σαν να τρώω μακαρόνια au φούρν. Δεν είμαι φαν του τυραμισού, αλλά anyway αρέσκει να δοκιμάζω, so πάμε. Θυμίζει μου τούρτα γενεθλίου. Τι είναι η πασάι κρέμα που τρώει στήμ με τα chips. Έχει και παγωτό μαζί. Νομίζω είναι τυραμισού. Baby. Τι παγωτό είναι. Ωραίο. Bye.